θάλασσα βουτιά στην ιστορία. Λέρος είναι το καταδυτικό μας έτσι πεδίο και ο βυθός της είναι γεμάτος εκπλήξεις. Ναυάγια, αεροπλάνα, ό,τι μπορείτε να φανταστείτε υπάρχει θαμμένο στην άμμο του βυθού της Λέρου. Από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο βέβαια. Βουτάμε να τα δούμε και να μάθουμε για το πώς μπορεί η Λέρος να αναπτύξει τον καταδυτικό της τουρισμό. Έτσι. Λόγω της γεωγραφικής θέσης και της μορφολογίας του εδάφους, με πολλούς μεγάλους όρμους που αποτελούσαν ιδανικά φυσικά λιμάνια, η Λέρος θεωρήθηκε κλειδί στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο για τον έλεγχο της Ανατολής. Η πτώση του Μουσολίνι αλλάζει άρδιν το σκηνικό. Οι Ιταλοί αποχωρούν από τον άξονα και δίνουν τα χέρια με τις συμμαχικές δυνάμεις. Έστω και για λίγες ημέρες, αποκατακτητές στο νησί γίνονται φίλοι. Οι Γερμανοί γνώριζαν πολύ καλά ότι η απώλεια της Λέρου ισοδυναμούσε με τεράστια στρατιωτική και ψυχολογική ήττα. Ακολουθεί ο πόλεμος των 52 ημερών, με αποκορύφωμα την απόβαση των γερμανικών στρατευμάτων τη 12η Νοεμβρίου του 1943. 4 μέρες αργότερα, ύστερα από σκληρές μάχες με τους Ιταλούς και τους Άγγλους, η Λέρος πέφτει. Ο βυθός του νησιού είναι γεμάτος με ναυάγια από εκείνες τις μέρες, αλλά και τους μήνες που ακολούθησαν, μέχρι την οριστική παράδοση της Δωδεκανήσου στους Βρετανούς στις 9 Μαΐου του 1945. Ο Κώστας Κουβάς έχει περάσει τη μισή του ζωή κάτω από την επιφάνεια της θάλασσας. Τα τελευταία χρόνια διατηρεί καταδυτικό κέντρο στο Κριθόνι, εκπαιδεύοντας νέους δίτες αλλά και οργανώνοντας ταυτόχρονα υποθαλάσσιες περιηγήσεις για τους τουρίστες. Σήμερα έχει αναλάβει να ξεναγήσει 2 από τους μαθητές του σε κάποια από τα σημαντικότερα ναυάγια. Στην προσπάθειά τους, πώς προέκυψε το ναυάγιο, στην προσπάθειά τους οι Γερμανοί να αποβιβαστούν στον κόλπο του Πλεφούτη, νομίζοντας ότι τα οχυρώματα τα έχουν καταλάβει οι Γερμανοί, θέλησαν να κάνουν την απόβαση. Χτυπήθηκαν όμως από ιταλικά πυρά από το ακροτήριο Ασφούγκαρος, η βάση που υπήρχε στον Ασφούγκαρο. Στην προσπάθειά τους να σωθούν, γιατί χτυπήθηκε το σκάφος, έκαναν μια τελευταία προσπάθεια να το πλησιάσουν στη στεριά, στη Βραχονησίδα. Εκεί δημιουργήθηκε η έκρηξη στο ναυάγιο, χώρισε, διαλύθηκε το ναυάγιο, κάποιοι από τους Γερμανούς στρατιώτες βγήκαν στο νησί, κάποιοι όμως μοιραία σκοτώθηκαν και βυθίστηκαν στο βυθό. Αντιλαμβανόμαστε ότι ο βυθός της Λέρου είναι ένα υποβρύχιο μουσείο κατά κάποιο τρόπο. Πόσο σημαντικό είναι για τους μελετητές, για τους ιστορικούς, αυτό το αρχείο που υπάρχει μέσα στο βυθό? Είναι ένα δώρο που η ιστορία μας άφησε. Η μάχη γενικότερα της Λέρου, η οποία διέρχησε 52 ημέρες και το αποτέλεσμά της βρίσκεται στο βυθό. Ένα κομμάτι του αποτελέσματος αυτού της ιστορίας βρίσκεται στο βυθό. Ναυάγια, διάφορα, πλοία, αεροπλάνα, αντιτορπιλικά, αποβατικά. Και γενικότερα
η οχύρωση του νησιού μπορεί να αποτυπωθεί, βρίσκεται μέσα στο βυθό. Ενδιαφέρον ιδιαίτερο για τον επισκέπτη, για τον αυτοδίτη, ο οποίος μπορεί να κάνει πολύ σύντομα μία αναδρομή στην ιστορία και να δει τι πραγματικά σημαίνει η οχύρωση ενός νησιού και ποια είναι τα αποτελέσματα μιας μεγάλης μάχης. Τα τελευταία 2 χρόνια η χώρα ελεύθερη στον αυτοδίτη να την επισκεφθεί από άκρη ως άκρη. Νομίζω ότι είναι ότι πιο σημαντικό θα μπορούσε να μας συμβεί. Μια πολύ μεγάλη μερίδα του κλάδου, επαγγελματίες οι οποίες μέχρι τώρα λειτουργούσαν κάτω από περιορισμούς, είναι ελεύθεροι πλέον και να διδάξουν και να μειώσουν τα παιδιά μας, τα παιδιά, τους νέους, στην διαδικασία αυτή της κατάδειξης, της προστασίας του περιβάλλοντος και την διατήρηση της ζωής κάτω από την επιφάνεια του νερού. Τάσο, θέλω με λίγα λόγια να μου πεις τι σε έχει κερδίσει στις καταδύσεις, γιατί ξεκίνησες να το κάνεις και τι σου αρέσει στο βυθό και αν σου αρέσουν τα ναυάγια. Μου αρέσουν πολύ τα ναυάγια. Με προκάλεσε να κάνω καταδύσεις ο μπαμπάς μου για να μάθω μερικά πράγματα και μου αρέσει να βλέπω το βυθό. Θεωρείς ότι είσαι μικρός ή μεγάλος για να έχεις ξεκινήσει καταδύσεις? Θεωρώ μεγάλος. Μάλιστα. Τελειώσαμε. Αυτό ήταν. Πολύ γρήγορα τα ονόματα των τυχερών. Να σας πούμε ποιος κερδίζει 3 διανυκτερίες για Ρόδο, Κρήτη, προσφορά των ξενοδοχείων Καψής με πρωινό, Τάκης Καραμπής από Λάρσα. Η Βιλαράκη Δέσποινα από Τριζίνα κερδίζει το ρολόι